απογοήτευση. Βίντεο τραβάω, βίντεο! Κάνε αυτή την ωραία την κραυγή. Κάνε αυτό το χα, σε παρακαλώ. Πιο κάτω μετά. Τι κάνω. Θα σε ακολουθήσω. Θα σε ακολουθώ πιστά, μ' ακούς? Όπως είσαι, έλα. Ωραία, ωραία. Ωραίος. Και αυτός μ' αρέσει. Γεια σου, Γεια σου. Τι πρόβλημα έχεις και εσύ κατά μέση?